Τώρα μαθαίνω θεωρητικά chords και δοκιμάζω το poly, αλλά είμαι σίγουρος δεν το παίζω σωστά. Εδώ είναι απλά σκέτο E minor, G, D και C. Άμα έχω καταλάβει όντως πώς παίζονται. Ούτε τα δάχτυλά μου ξέρω, πρέπει να είναι θεωρητικά τρίτη, θα βρεθώ με έναν τυπά που θα μου δείξει. Αλλά προσπαθώ να κάνω τις αλλαγές από αυτά τα 4 chords και βλέποντας online πώς παίζονται αυτά τα chords. Και πάλι. Δεν είναι ακριβώς τα chords που πρέπει να παίξω, αλλά μαθαίνει τα βασικά yes. Προσπαθώ επίσης κάθε νότα που πατάω να την τεστάρω για να δω ότι πατιέται καλά. Άμα κάτι δεν ακούγεται καλά, τεστάρω τα δάχτυλα. Θες να μου πεις ότι οι άνθρωποι αλλάζουν τόσο γρήγορα? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται κυριολεκτικά, είναι impossible. Θέμα συνήθειας, μαγκές. Ελπίζω το έχω μάθει πιο μετά. Πιο καλά.